Μέσα Απριλίου βρεθήκαμε στη θάλασσα για να δοκιμάσουμε τη νέα έκδοση της γνωστής μας πιλωτίνας Taurus του ναυπηγείου Νίκομαρ. Ένα σκάφος ιδανικό για ψαράδικη χρήση, με πολλές όμως ευκολίες κρουαζιέρας, που τώρα κινούσε εξολέμβιος κινητήρας. Και αυτό ακριβώς το σημείο είναι που διαφοροποιεί τη νέα έκδοση του εξάμετρου Taurus που είχαμε γνωρίσει με κινητήρα έσω-έξω πετρελαίου. Για τη νέα έκδοση με εξολέμβιο κινητήρα προτιμήθηκε από το ναυπηγείο η υιοθέτηση της εφαρμογής μπρακέτου, αυξάνοντας το συνολικό μήκος του σκάφους κατά 90 εκατοστά, αυξάνοντας και την ίσαλο γραμμή. Το σκάφος της δοκιμής μας κινούσε ένας δίχρονος κινητήρας της Yamaha 150 ύπων. Το πλανάρισμα ήλθε γρήγορα και η γάστρα έδειχνε να δουλεύει καλά, ανοίγοντας το δικό της θαλασσινό μονοπάτι. Αφήνοντας την εικόνα να μιλήσει από μόνη της, θα πούμε ότι μόνο η τελική ταχύτητα που σημειώσαμε ήταν λίγο παραπάνω από τους 34 κόμβους. Το κατάστρωμα του εξάμετρου Taurus έχει παραμείνει σχεδόν το ίδιο, με μικρές παρεμβάσεις που προσδίδουν στην τουριστική του χρήση. Στο στρίτσο της Άγκυρας υπάρχει ηλεκτρικός εργάτης και ικανοποιητικός χώρος για την αλυσίδα. Στο σημείο αυτό υπάρχει η τάπα πλήρωσης νερού και οι πολύ καλές δέστρες για το σταθερό δέσιμο των σχοινιών. Όλο το κατάστρωμα περιστοιχίζεται από ψηλά κάγκελα, παρέχοντας την απαιτούμενη αίσθηση ασφάλειας στο πλήρωμα, επιτρέποντας και την εύκολη walk-around διακίνηση. Αυτό που έχει εξασφαλιστεί στην έκδοση με εξολέμβιο κινητήρα είναι η αύξηση της αποθηκευτικής του δυνατότητας, μιας και το ταμπούκι της πρίμνης δεν είναι πλέον μηχανοστάσιο, αλλά ένας τεράστιος αποθηκευτικός χώρος. Στο πιλωτήριο μας οδηγεί μια μεγάλη σειρώμενη πόρτα. Εδώ το ύψος είναι ικανοποιητικό και πολύ λειτουργική η θέση διακυβέρνησης. Στο σκάφος της δοκιμής μας, ο χειρισμός του γκαζιού του βοηφυτικού κινητήρα γινόταν από το πιλωτήριο, μια πολύ έξυπνη επιλογή για τα ψαρέματα. Αριστερά υπάρχει το κάθισμα του συγκυβερνήτη, κάτω από το μαξιλάρι του οποίου αποκαλύπτεται ο νηπτήρας.
Ένα καπάκι μεταξύ των δύο καθισμάτων αποκαλύπτει την ναυτική τουαλέτα. Στο ίδιο επίπεδο του καταστρώματος συνεχίζει το κρεβάτι. Εδώ ο χώρος φωτίζεται πλέον και από ένα χάτσο ροφής που έχει εφαρμοστεί στο κάθισμα που υπάρχει μπροστά από το πιλωτήριο. Και βέβαια υπάρχουν και τα πλαϊνά φινιστρίνια. Στο νέο Taurus έχει εξασφαλιστεί χώρος και για ένα μικρό ηλεκτρικό ψυγείο. Πίσω από την κονσόλα υπάρχει πορτάκι για άμεση πρόσβαση στα ηλεκτρικά της. Το νέο Taurus της Nicomar και στην έκδοση με εξολέμβιο κινητήρα συνεχίζει να είναι ένα σκάφος λειτουργικό με μεγαλύτερη έμφαση στην τουριστική του χρήση και με μεγαλύτερη αποθηκευτική δυνατότητα που εξασφαλίζει το Premio Tabuki.